Καλημερίζω τον εντεταλμένο Σύμβουλο Πολιτικής Προστασίας, κύριο Γιάννη Λεονταράκη. Πώς είστε, καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Λεονταράκη. Καλημέρα σε ακροατές. Δόξα τω Θεώ, καλά είμαστε. Η αλήθεια είναι ότι ο καιρός δεν μας βοηθάει με τις νοτιάδες, αλλά τίνουμε πλέον να το συνηθίσουμε, δυστυχώς. Ναι, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή και για το άναμα φωτιάς. Πριν πάμε λίγο στην άσκηση, ξέρουμε ότι από τις 15 Απριλίου έχει τεθεί σε εφαρμογή αυτή η απόφαση εξαιτίας των δύσκολων καιρικών συνθήκων. Έτσι δεν είναι? Αλήθεια είναι, κυρία Λουδιράτη, τώρα είμαστε σε σχέση με άλλες χρονίες σχεδόν 20 μέρες πίσω σε ό,τι αφορά την έναρξη αντιπυρικής. Απαγορεύεται κάθε καύση στο ύπεθρο, απαγορεύεται κάθε τύπο το οποίο μπορεί να προκαλέσει πυρκαγιά. Οι νόμοι πλέον, το έχουμε πει, είναι πάρα πολύ αυστηροί. Πλέον το αδίκημα είναι κακούργημα. Και νομίζω ότι θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Απαγορεύεται με λίγα λόγια το οτιδήποτε μπορεί να προκαλέσει φωτιά. Για να δούμε τώρα τι γίνεται με αυτή την άσκηση. Λίγο πολύ έκανα έτσι μια μικρή αναφορά, λέγοντας ότι αυτό το οποίο θα κληθείτε σήμερα, οι φορείς, 60 στο σύνολό σας που παίρνετε μέρος σε αυτή την άσκηση, είναι να διαχειριστείτε μια κρίση ενός υποτιθέμενου σεισμού 7,2 ρίχτερ, όπως επίσης και την προειδοποίηση για τσουνάμι. Επιχειρησιακά θα το δούμε στην πορεία, το πώς το πράγμα θα προχωρήσει, όπως επίσης και δύο τα μηνύματα τα οποία ο καθένας από εμάς θα πάρει στο κινητό του τηλέφωνο, και για το σεισμό και για το τσουνάμι. Εγώ θέλω να ρωτήσω εάν βγαίνουν χρήσιμα συμπεράσματα μέσα από αυτή την προσπάθεια η οποία γίνεται από χθες, γιατί σε ό,τι έχει να κάνει με την πολιτική προστασία, η αλήθεια είναι ότι έχουμε κάνει πάρα πολλές κουβέντες, έχουμε καταγράψει πάρα πολλά πράγματα εμείς οι δύο στο πλαίσιο της ίδιας εκπομπής, και θέλω να ακούσω πραγματικά και να σταθώ λίγο στα δικά σας τα λόγια με το τι βγαίνει από αυτή την άσκηση. Θα σας πω, κυρία Δουλγεράκη, παρόλο που είναι ακόμα σχετικά νωρίς, διότι έχουμε, αν το θέλετε, διανύσει τη μισή απόσταση της όλης προσπάθειας, μεσολαβεί και τελειώνει μάλλον την Τετάρτη με την αποτίμηση, την ενθερμό αποτίμηση όπως λέγεται, που εκεί θα αποτυπωθούν όλα και όχι μόνο οι εντυπώσεις όλων των υπηρεσιών, αλλά και τη ομάδα σχεδιασμού σε ό,τι τέλος πάντων παρακολούθησε, σε ό,τι διαπίστωσε που πιθανόν θα πρέπει να αλλάξει. Εγώ θα σας το πω με μία κουβέντα και νομίζω ότι καταλάβετε πολλά και εσείς και οι ακροατές. Μακάρι, πραγματικά μακάρι, το εύχομαι σε ένα πραγματικό, σε ένα άκρος ρεαλιστικό και αληθινό γεγονός, ομιγέννητο, η χρόνια ανταπόκριση των υπηρεσιών να είναι ήδη. Διότι είναι εντελώς διαφορετικές συνθήκες σε μία άσκηση, ας είναι και πεδίου, από την πραγματικότητα, από ένα φυσικό φαινόμενο το οποίο εξελίσσεται και έχεις, ας το πούμε, πολλαπλές ζημίες να αντιμετωπίσεις. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα βρεθεί η υπηρεσία, και το λέω ειλικρινά, παρόλη την καλή προσπάθεια και παρόλο την άμεση ανταπόκριση στην άσκηση, ότι την επόμενη μέρα θα δηλώσει ότι είμαστε, ας το πούμε, στο απόλυτο και ότι είμαστε πλήρως έτοιμοι να ανταποκριθούμε σε ό,τι συμβάνει και προκύψει. Υπάρχει ένα ζήτημα που αφορά την πληροφόρηση, ας το πούμε, τη διάχυση της πληροφορίας σε όλες τις υπηρεσίες. Διαπιστώνεται αυτό. Υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο διαφάνηκε ευθύς εξ αρχής με την έναρξη της άσκησης, που έχει να κάνει με τις λεγόμενες νέες τεχνολογίες, που δυστυχώς είναι πλέον αναγκαιότητα της καθημερινότητάς μας, ότι και αυτές έχουν αντοχές, πέφτουν. Καταλάβετε. Άρα θα πρέπει να αναπτυχθούν συστήματα που δεν θα πρέπει να βασιζόμαστε άρον-άρον στο ίντερνετ σε τέτοιες δύσκολες καταστάσεις. Εγώ το λέω, κύριε Αλγεράκη, το ξαναλέω, μακάρι σε ένα πραγματικό γεγονός η απόκριση όλων μας να είναι ανάλογη της άσκησης. Βέβαια, οι ασκήσεις γι' αυτό γίνονται όχι μόνο να ευλογήσουμε όλοι μαζί μεταξύ μας τα γένια μας και την καλή προσπάθεια, αλλά θα πρέπει να φανούν αδυναμίες, θα πρέπει να αφήσουμε να αναδειχθούν αδυναμίες, προβλήματα. Δεν θα πρέπει είτε με τον ένα είτε με τον άλλο τρόπο σε εισαγωγικά αυτές να κρυφτούν. Θα πρέπει να αναδειχθούν, αυτές να διορθώσουμε, πάνω σε αυτές να επαναχαράξουμε, να επανασχεδιάσουμε και να ξαναδούμε ορισμένα πράγματα από την αρχή. Αυτό, βέβαια, σε ξαναλέω, είναι, δεν θα έλεγα αδόκιμο αυτή τη στιγμή να βγάζουμε συμπεράσματα τελικά, αλλά διαφέρονται ορισμένα πράγματα και θα πρέπει την Τετάρτη αυτά να υποθούν από όλους μας και από την ομάδα σχεδιασμού και από τις υπηρεσίες. Έτσι ώστε αν ομιγέννητο χρειαστεί, ζητήματα τα οποία προκύπτουν να μην υπάρχουν, ή τέλος πάντων σε κάποια άλλη άσκηση στο μέλλον
που από ό,τι φαίνεται αυτή η άσκηση θα παγιωθεί, ξεκινώντας από το νησί, θα πάει στις υπόλοιπες 12 περιφέρειες. Αν στο μέλλον επανασχεδιαστεί αυτή η άσκηση, τουλάχιστον να σχεδιαστεί με τρόπο καλύτερο ή πιο ρεαλιστικό, αν το θέλετε, ή να εμπλέξει τέλος πάντων ακόμα περισσότερο κόσμο και το γενικό πληθυσμό, με λίγα λόγια. Εδώ θα είμαστε, κυρία Λουγεράκη, να περάσει την Τετάρτη, να τα ξαναπούμε. Θα έχουμε βγάλει ακόμα πιο χρήσιμα συμπεράσματα, διότι σήμερα ακολουθεί το Ηράκλειο. Σήμερα, στο πούμε, το κυρίως μενού. Είναι μια πολύ δύσκολη ημέρα για τις υπηρεσίες, διότι τα σενάρια είναι 24, για παράδειγμα, το Ηράκλειο των επεισοδίων, άλλα 10 στο Λασίθι, αλλά είναι τα γεγονότα και η δυναμική και η ένταση του φαινομένου τέτοια, που είναι κάτι εντελώς διαφορετικό σε σχέση με αυτό που βίωσαν οι υπηρεσίες, έστω και σε άσκηση, σε Δυτική Κρήτη. Άρα ουσιαστικά επιφυλάσσουμε να ξανακάνουμε την κουβέντα από την Τετάρτη και μετά. Βέβαια, έτσι περιγραφικά σας είπα ορισμένα πράγματα τα οποία εντοπίζονται. Λοιπόν, κύριε Λουνταράκη, επειδή το έχουμε συνήθιο και εσείς και εγώ, τουλάχιστον στον αέρα, να κλείνουμε ραδιοφωνικά ραντεβού, το λέω πάρα πολύ απλά, έτσι όπως το είπατε, ξεκινώντας από εκεί και τις ερωτήσεις που θέλω να σας θέσω βάσει των όσων άκουσα να μας λέτε αυτή την ώρα, ότι την 5η 25 του μήνα, 8:30 το πρωί, και για εκείνους που μας ακούν, θα έχουμε έτσι μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα για αυτά τα οποία μας είπατε πριν από λίγο. Να ξεκινήσω από τα τελευταία, δηλαδή από την τεχνολογία, να πηγαίνω στη διάχυση της πληροφορίας και μετά να φτάσουμε και στους χρόνους, μακάρι να βγούμε αληθινοί ή σε κάτι που κανένας μας δεν το εύχεται, όλοι το απευχόμαστε αυτό, να συμβεί ένα τέτοιο γεγονός, πραγματικά οι χρόνοι να είναι αυτοί που πρέπει να είναι και έτσι καταγράφονται στην άσκηση. Η τεχνολογία δεν έχει εκμεταλλευτεί όπως πρέπει αυτό, αντιλαμβάνομαι, για να υπάρχει και η σωστή διάχυση της πληροφορίας, η ενημέρωση μεταξύ των εμπλεκόμενων υπηρεσιών σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο που προς το παρόν είναι άσκηση. Κύριε Ανδριάκη, θα έλεγα ότι είναι ένα μείγμα και των δύο. Τόσο όσο αφορά τη λειτουργία του ίντερνετ αυτού καθεαυτού, τη λειτουργία δηλαδή το να είναι σταθερό και τέλος πάντων να παρέχει απρόσκοπτη τροφοδοσία, όσο και σε ό,τι έχει να κάνει με την αλληλεπίδραση μεταξύ όλων των υπηρεσιών. Με την έννοια το ότι λαμβάνω ένα μήνυμα, λαμβάνω μία πληροφορία, θα πρέπει να την δώσω με τρόπο τέτοιο που να είναι και ξεκάθαρη και να έχει τους τελικούς αποδέκτες, οι οποίοι θα πρέπει να ενεργήσουν στο πεδίο ουσιαστικά στην κρίσιμη στιγμή. Δεν θα έλεγα ότι είναι τόσο τραγικό, ας το πούμε, η μη έγκυρη τροφοδοσία ή τέλος πάντων αλληλεπίδραση. Αλλά φαίνεται ότι θα πρέπει να εντείνουμε ένα παραπάνω την προσπάθεια αυτή. Μα στην κρίσιμη ώρα που κάποιος θα πρέπει να δείχνει ψυχραιμία, εκεί είναι το μεγάλο ζητούμενο. Και καλά το είπατε από την αρχή, ότι εμφανίζονται μέσα από μια άσκηση οι αδυναμίες, το τι μας λείπει και όλα τα υπόλοιπα. Εκείνος ο οποίος πραγματικά σέβεται τον εαυτό του, σέβεται τον ψηφοφόρο του, σέβεται την υπηρεσία του ή όλα τα υπόλοιπα, αυτά είναι θέματα τα οποία θα πρέπει να τα θέσει. Γιατί αν εμένα μου λείπει ψυχραιμία την ώρα που θα γίνει υποθετικά ένα τέτοιο συμβάν όπως σε αυτό σήμερα εσείς θα επιχειρήσετε ως άσκηση, φαντάζομαι ότι για εσάς, για τις υπηρεσίες, αυτό δεν επιτρέπεται. Θα σας πω, κύριε, δεν είναι θέμα ψυχραιμίας, διότι πραγματικά, τουλάχιστον στην Κρήτη, ο κόσμος που εγώ γνωρίζω, όλοι στο σύνολό τους, που τέλος πάντων προήλθαν κάποιες υπηρεσίες, όχι απλά ψυχραιμοί είναι, αλλά έχουν διαχειριστεί και πάρα πολύ δύσκολες περιστάσεις. Να το κάνω έτσι πιο ξεκάθαρα να το καταλάβει και ο κόσμος. Όταν λέω ιδιοχέτευση της πληροφορίας, σημαίνει το ότι πολλές φορές έχει στωθεί και στην άσκηση επί χάρτου και στο πεδίο, και στη χθεσινή, το πεδίο ουσιαστικά, στην πράξη με λίγα λόγια, ότι αργεί η πληροφορία να φτάσει από μια υπηρεσία στην άλλη. Και υπάρχει αυτή η λεγόμενη χρονοκαθυστέρηση, που πολλές φορές ίσως να αποδειχθεί ότι είναι και πολύτιμη, έτσι, για την ασφάλεια των πολιτών. Νομίζω εκεί θα πρέπει να επικεντρωθεί ακόμα περισσότερο το βάρος, αλλά σας ξαναλέω, θα το δούμε αυτό μετά την Τετάρτη, να συνεχιστεί και η σημερινή μέρα και να σας πω κάτι, πάντα εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Γενικότερα, έτσι σαν μια αποτίμηση της πρώτης ημέρας, είναι θετικό το κλίμα. Ξαναλέω, και θετική όλη η προσπάθεια και από μεριάς της Κρήτης, των υπηρεσιών της Κρήτης, και από το Υπουργείο, ξαναλέω όμως, και από τον Άσο φυσικά, ξαναλέω ότι θα πρέπει
αυτές τις αδυναμίες, αυτά τέλος πάντων τα προβλήματα προκύπτουν, να τα αφήσουμε να αναδειχθούν. Δεν νομίζω αυτή τη στιγμή να θέλει κάποια υπηρεσία ή κάποιος υπηρεσιακός παράγοντας σε εισαγωγικά να κρύψει ή να κρούψει κάποιο ζήτημα. Αυτά, για αυτό είναι ο λόγος που γίνει διάσκεψη, να δούμε τα προβλήματα, να δούμε τις αδυναμίες που στον πραγματικό χρόνο, στο πραγματικό συμβάν, ουσιαστικά ο χρόνος και της απόκρισης και της αντίδρασης και της γνωστοποίησης της πληροφορίας να ρευστοποιηθεί. Κάνατε μία αναφορά λέγοντας ότι στην επόμενη φορά, αν θα γίνει και όποτε γίνει αυτή η άσκηση, σωστά επίσης είπατε ότι ο κύριος Κικίλιας προανήγγειλε ότι αυτή η άσκηση θα γίνει θεσμός και θα πραγματοποιηθεί σε όλες τις περιφερειές της χώρας. Είπατε όμως ότι αν μπορούσαν να πάρουν μέρος περισσότεροι φορείς και περισσότεροι φορείς, εκεί το σταματήσατε και μετά μιλήσατε, να πάρουν μέρος και οι ίδιοι πολίτες, γενικός πληθυσμός. Πώς το ακριβώς το εννοείτε και πόσο εσείς πιστεύετε ότι ο γενικός πληθυσμός θα βοηθούσε σε κάτι τέτοιο για να δούμε τα αντανακλαστικά μας? Θα σας πω, όταν έχει να κάνει με τον γενικό πληθυσμό, πέρα δηλαδή της συγκεντρώσεις που έγιναν χθες, τις ελεγχόμενες συγκεντρώσεις, να το πω καλύτερα, στα σχολεία, νομίζω ότι εμπλέκοντας το κόσμο γενικότερα στις, έστω στα μεγάλα κέντρα του νησιού ή τέλος πάντων σε μεγάλες κομοπόλεις του νησιού, εμπλέκοντάς τον με τρόπο τέτοιο που οργανωμένα, συνταγμένα, από τη στιγμή που θα λάβει το μήνυμα, μαζεύεται ή οργανώνεται τέλος πάντων με τρόπο τέτοιο, έτσι ώστε δεν κινδυνεύει, με τρόπο τέτοιο που γιατί όχι και δομές υγείας με ηλικιωμένους να σε πραγματικό χρόνο να τους πας σε ένα σημείο ασφαλέστερο, το οποίο πρόσφατα είχαμε διεξάγει ένα σεμινάριο σαν περιφέρεια με τον ΟΑΣΠ για αυτές τις δομές. Νομίζω θα ήταν ακόμα καλύτερο και αν μη τι άλλο μόνο θετικά συμπεράσματα θα έβγαινε από αυτή τη διαδικασία. Με λίγα λόγια, πέρα τη διάδοση της πληροφορίας με ένα απλό μήνυμα στο 112, που ίσως και ο κόσμος, παράδειγμα, γνωρίζοντας ότι υπάρχει μια άσκηση, να μην δίνει και σημασία στο κάτω-κάτω, έτσι να λέει εντάξει τι έγινε. Αν όμως τον εμπλέξεις, του δώσεις ρόλο, του δώσεις να καταλάβει ότι ξέρεις κάτι, αυτό αφορά και εσένα, δεν είναι μόνο υπηρεσιακό το ζήτημα, αφορά πρωτίστως εσένα, να το βάλεις στη διαδικασία να μετέχει, να είναι πραγματικός παίχτης, ας είναι και άσκηση, νομίζω θα ανέβαζε και το επίπεδο και τη άσκηση γενικότερα. Αλλά με συγχωρείτε τώρα, εδώ υπάρχουν και κάποια άλλα πράγματα τα οποία για να γίνει αυτό θα έπρεπε να υπάρχουν. Γιατί κυκλοφορώντας μέσα στο Ηράκλειο, δεν έχω δει ή περιφερειακά στο Δήμο Ηρακλείου. Ας πάρω το Δήμο Ηρακλείου. Αυτό όμως είναι ανάγκη να γίνει σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Δεν έχω δει κάποιες ιδιαίτερες σημάσεις και κάποιες ταμπέλες που να μου λένε ότι εδώ είναι ένας χώρος συγκέντρωσης που εσύ όταν θα ακούσεις τη σιρήνη, όταν θα πάρεις το μήνυμα θα πρέπει να πας, θα μπορείς να πας. Δεν έχω δει να υπάρχουν ρυθμίσεις σε σημεία όπως για παράδειγμα μετακίνηση αυτοκινήτων που να λέει ότι από εδώ απαγορεύεται να πας, εκεί απαγορεύεται να σταθμεύσεις κλπ. Δεν υπάρχει τέτοια πρόνοια, δεν την έχω δει πουθενά μέχρι σήμερα εδώ μέσα στο Ηράκλειο για να περάσει ή εκτός Ηρακλείου, εκτός του κέντρου του Ηρακλείου. Δεν μένω στο κέντρο του Ηρακλείου, εκτός κέντρου, στις γειτονιές. Εάν θέλει να περάσει ένα πυροσβεστικό αυτοκίνητο έτσι που παρκάρουμε με την έλλειψη χώρων στάθμευσης που έχουμε, θα πρέπει να ξεσηκωθεί ολόκληρη η γειτονιά για να βρει ποιος είναι ο ιδιοκτήτης ενός αυτοκινήτου για να μπορεί να περάσει. Μέσα σε αυτή την άσκηση για να υπάρχει η διάχυση της πληροφορίας, δεν υπάρχουν, και σωστά το επισήμαναν χθες ακροατές, ότι ξέρετε, δεν υπάρχει η εμπλοκή μέσων ενημέρωσης σε ό,τι έχει να κάνει με τη διάχυση της πληροφορίας. Τι μας λένε πολύ συχνά από το σχολείο, κάτω από το τραπέζι, και μετά που θα μπει κάτω από το τραπέζι και μετά που θα μπει κάτω από ένα κούφωμα, πρέπει να έχεις μαζί σου τι, μία σφυρίχτρα και ένα τρατζιστοράκι για να ακούς, ένα μικρό ραδιόφωνο για να ακούς. Ποιος πήρε μέρος σε αυτή την άσκηση? Τα λέγαμε και χθες. Ποιος ξέρει τι γίνεται, πώς αυτή η πληροφορία. Κυρία Λουτζεράκη, δεν είναι κακοπτέψιμη, δεν είναι κακό που κάνουμε κουβέντα. Ήταν η πρώτη φορά που υπήρξε σχεδιασμός τέτοιας μεγάλης κλίμακας άσκησης, που ουσιαστικά ενέπλεξε ένα νησί ολόκληρο. Γι' αυτό σας λέω ότι με αφορμή την άσκηση που τέλος πάντων διατρέχουμε αυτή τη στιγμή, η επόμενη να είναι ακόμη καλύτερα και να εμπλέκει ακόμη περισσότερο το πληθυσμό, τα σχολεία, τις δομές, τις κοινωνικές μέρημνες, τις κοινωνικές πρόνοιες, τις μεγάλες πόλεις και όχι μόνο. Τώρα, όσον αφορά τη σήμανση, είναι κάτι το οποίο
το έχουμε ξανακουβεντιάσει πολλά χρόνια πριν, δεν κοστίζει. Μα όταν θα κάνεις κάτι, είτε θα το κάνεις ολοκληρωμένο ή απλά θα πεις ότι κάνεις μία άσκηση. Να σας πω και κάτι άλλο. Δεν το λέω σε εσάς σαφέστατα. Εγώ τα λέω ότι σε απεθεράς για να τα ακούει νύφη. Θα σαφέστατα και το καταλαβαίνετε αυτό. Σε ό,τι έχει να κάνει με τις αδυναμίες και με το σχεδιασμό. Από τη στιγμή που το σχεδιάζεις, δες δίπλα σου έχει σεισμόπληκτες περιοχές. Από τη στιγμή που σχεδιάζεις, δες δίπλα σου υπάρχουν τέτοια φαινόμενα, ας πούμε, που μπορούν εσένα να σε βοηθήσουν και να κάνεις μια άσκηση στην πράξη, αλλά με ρεαλιστικό σενάριο. Δυτική Κρήτη, εγώ θα περίμενα ότι κάποιος θα έλεγε, για να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την κατολίσθηση, ας πούμε, στο φαράκι του Κοτσιφού. Θα μου πείτε τώρα τι δύσκολα είναι αυτά που βάζεις. Όχι, λέω να τα χρησιμοποιούμε όλα αυτά στα δεδομένα. Πραγματική άσκηση, θα έλεγα, να δούμε τι γίνεται σε κάποιες περιοχές οι οποίες ταλαιπωρούνται, συνεχίζουν να ταλαιπωρούνται πολλούς μήνες μετά, Σεπτέμβρης 2021, εδώ στην Ανατολική Κρήτη και πάμε λέγοντας. Υπάρχει ο τουρισμός στη μέση. Δεν είναι όλα αυτά ένα ρεαλιστικό σενάριο? Από αυτά που είπατε, τα περισσότερα έχουν πλακεί ήδη. Όσον αφορά τον τουρισμό σε ξενοδοχειακή μονάδα, το οποίο σήμερα θα ξεχύει το σενάριο, και όσον αφορά το φαράγγι του Κοτσιφού, υπήρξε αυτό το σενάριο, όσον αφορά τα αρκαλοχώρη. Είναι ζητήματα τα οποία εξακολουθούν, προβλήματα τα οποία εξακολουθούν. Τα έχουμε πει δυστυχώς μετά το συμβάν, που δεν λάθος αναγνωρίζεται από μεριά της πολιτείας. Ειδικά όταν αρχίσουν πέσουν τα φώτα της δημοσιότητας, είμαστε πραγματικά μόνοι μας, το λέω και το πιστεύω. Τα φώτα της δημοσιότητας για εκείνους που χρησιμοποιούν τα φώτα της δημοσιότητας. Γιατί τα δικά μας τα φώτα της δημοσιότητας δεν τα έχουμε ποτέ σβήσει. Καλά κάνετε. Όμως θα σας πω, κύριε Λουτζεράκη, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, ας το πούμε, τα προβλήματα τα οποία εξακολουθούν να υπάρχουν στο αρκαλοχώρι, από το σχεδιασμό μιας άσκησης σεισμικής, που ουσιαστικά δεν πάω στα προβλήματα. Όχι, δεν πάω στα προβλήματα. Πάω στο ρεαλιστικό σχέδιο που πρέπει να υπάρχει και να χρησιμοποιείται. Επίσης, λέω στην Πεθερά ότι το εξής. Θα σας πω. Υπάρχει άμεση εμπλοκή, διότι όσοι σχεδίασαν να έχει, τέλος πάντων, αλλά και υπηρεσίες, όλες γνωρίζουν ότι ουσιαστικά η Πεδιάδα είναι μια σεισμογενής περιοχή με ρήγματα δικά της, τα οποία είτε δεν έχει σημασία αν ο σεισμός γίνει στη Βόρεια Κρήτη ή εξακολουθεί στο μέλλον να αφορά την Πεδιάδα. Να. Πάλι το ζητούμενο είναι το ίδιο. Η καλύτερη συμπεριφορά και η καλύτερη ανταπόκριση των υπηρεσιών όλων. Έτσι ώστε να ελαχιστοποιήσουμε τον όποιο κίνδυνο. Να τους ρωτήσουμε αν πήρανε μέσω του 112 ειδοποίηση άσκηση και να δούμε εάν θα πάρουν σήμερα αυτά τα δύο μηνύματα σε ό,τι έχει να γίνει. Στο Ηράκλειο το διαπίστωσα και εγώ από μαρτυρίες, και όχι μόνο, στον ίδιο χώρο, για παράδειγμα, άτομα αρκετά, η μισή το έλαβαν και άλλη μισή δεν το έλαβαν. Άρα θα πρέπει αυτό η Γενική Γραμματεία να το δει. Δεν ξέρω τώρα αν είναι ζήτημα της τεχνολογίας ή από πού προέκυψε, αλλά θα πρέπει να το δει. Είναι κάτι το οποίο και αυτό διαπιστώθηκε. Μάλιστα. Να σας πω κάτι. Δεν λέω αυτή την ώρα ότι κακώς γίνεται η άσκηση, αλλά όταν υπάρχουν πράγματα τα οποία σχεδιάζεις, όταν υπάρχουν πράγματα τα οποία διαφημίζεις, όταν αφήνεις ωστόσο απ' έξω άλλους που θα έπρεπε να τους έχεις μέσα, όπως τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, όπως μέσα ενημέρωσης ή οτιδήποτε άλλο, νομίζω ότι θα έπρεπε λίγο τουλάχιστον στις επόμενες περιφερειακές ενότητες που θα κάνουν αυτή την άσκηση να το δουν και να το δουν πολύ προσεκτικά, γιατί μόνο έτσι μπορούν να βγουν τα χρήσιμα συμπεράσματα. Σε ό,τι έχει να κάνει με την ετοιμότητα εκείνων που πραγματικά στέκονται δίπλα μας, μην στεναχωριέστε. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ποια είναι η ετοιμότητα και ποια δεν είναι η ετοιμότητα. Γνωρίζουμε τι γίνεται και πώς τρέχει, ποιος τρέχει στην κρίσιμη ώρα. Πολύ καλά όλοι μας, κύριε Λεονταράκη. Στο ίδιο χωριό ζούμε όλοι μας. Λοιπόν, αυτά είναι τα δεδομένα σε ό,τι έχει να κάνει με αυτή την άσκηση. Ξεκινάτε στις 10 για να έρθω στο διαδικαστικό. Στις 10, λίγο μετά στις 10 θα φτάσει το πρώτο μήνυμα ουσιαστικά. Ναι. Θα αρχίσει μετά να συνεδριάζει το περιφερειακό συντονιστικό όργανο. Ναι. Το συντονιστικό όργανο της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου στην έδρα της Περιφέρειας Πλατεία Ελευθερίας. Και από εκεί και πέρα θα αρχίσουν τα σενάρια να εκδηλώνται, να εξελίσσονται. Και θα πρέπει εμείς, σαν υπηρεσίες, όλοι οι εμπλεκόμενοι φυσικά,
ουσιαστικά να έχουμε και τις ανάλογες απαντήσεις. Μέχρι και αργά το απόγευμα ουσιαστικά θα εξελίσσεται πλήρως η άσκηση. Λοιπόν, λέτε ότι έχουμε πόσα επεισόδια άσκησης εδώ, 24, πόσα κομμάτια. 24 στο Ηράκλειο. 24 στο Ηράκλειο και 10 ναι. Περιλαμβάνουν πάνω κάτω τι. Όλο το φάσμα από κατολιστήσεις, από. Ακόμα και το φράγμα, το αποσελένει, θράψει ουσιαστικά και κίνδυνος, πλημμυρικό στην πορεία, ναι. Από καταρρεύσεις σε οικισμούς, από αγνοωμένους, από τεχνολογικό ατύχημα και στον Αθερινόλακο, στο Λασίθι, στον ΑΗΣ Αθερινόλακο, αλλά και εδώ στο Μαλεβίζι, στη μονάδα καταστάσεων της ΔΕΗΣ. Όλο το φάσμα ουσιαστικά, και κύριε Λουδιαράκη, δεν υπάρχει κάποιο δήμος που να μην επηρεάζεται ή κάποιο σημείο του Ηρακλείου του Λασιθίου. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, λοιπόν, ναι, θέλετε βέβαια, να πείτε. Βέβαια. Ωραία. Λοιπόν, το ραντεβού μας για την Πέμπτη το πρωί, και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλημέρα. Γεια σας.